Γεια σας από τη χειμωνιάτικη Αυστραλία. Είμαι η Φωτεινή Κυπρέου και πολύ θα ήθελα να βρίσκομαι κοντά σας αυτή τη στιγμή. Έστω και έτσι όμως, είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή να σας απευθύνω αυτόν τον χαιρετισμό εκ μέρους του Χάκη, του Έλληνο-Αυστραλιανού Εμπορικού και Επαγγελματικού Επιμελητηρίου. Θέλω να σας εκφράσω τα πιο θερμά συγχαρητήρια για την εξαιρετική αυτή πρωτοβουλία που συσπερώνει τις γυναίκες επιχειρηματίες, προσφέροντας μια πλατφόρμα ανοιχτής επικοινωνίας, ανταλλαγής ιδεών, απόψεων και εμπειριών και σύσφυξης σχέσεων. Ως δικηγόρος και ως επιχειρηματίας και πρόεδρος του Χάκη, ξέρω πολύ καλά τι σημαίνει γυναικεία επιχειρηματικότητα και τι συμβαίνει όταν βρίσκονται γυναίκες στα κέντρα αποφάσεων και στο τιμόνι επιχειρήσεων, πόσο ωφέλιμο είναι αυτό τόσο για τις επιχειρήσεις, την ανάπτυξη και την κερδοφορία τους, αλλά κυρίως για την κοινωνία, για την κοινωνική και οικονομική πρόοδο. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη γιατί αυτές τις μέρες η Εθνική Ομοσπονδία των Έλληνο-Αυστραλιανών Επιμελητηρίων υπέγραψε μια ιστορική συμφωνία συνεργασίας με το Εθνικό Επιμελητηριακό Δίκτυο Ελληνίδων Γυναικών Επιχειρηματιών, φέροντας κοντά τις Ελληνίδες επιχειρηματίες της Αυστραλίας με εκείνες της Ελλάδας. Έχω γνωρίσει πολλές αξιοθαύμασες γυναίκες που έχουν ανοίξει δρόμους στην κοινωνία, που διαπρέπουν τις επιχειρήσεις, τις επιστήμες και την πολιτική, που κοινοτομούν. Γυναίκες που δεν προσαρμόζονται απλώς στη νέα πραγματικότητα, αλλά την διαμορφώνουν. Μέσα από το πρόγραμμα Mentoring to Hockey, βλέπω μία νέα γενιά γυναικών να μεγαλώνει με ακόμη υψηλότερους στόχους, μεγαλύτερα όνειρα και ορμή να κατακτήσει το μέλλον. Είμαι σίγουρη ότι πολλές βρίσκονται αυτή τη στιγμή ανάμεσά σας. Σε εκείνες θέλω να στείλω ένα ιδιαίτερο μήνυμα. Σας βλέπουμε, είμαστε δίπλα σας και θα κάνουμε σπουδαία πράγματα μαζί. Θα σας δώσουμε όλες τις ευκαιρίες που χρειάζεστε, γιατί το μέλλον σας ανήκει. Συγχαρητήρια και πάλι, καλή συνέχεια και εύχομαι να σας γνωρίσω από κοντά σύντομα.